Κωνσταντινίδης. Καλή κίνηση έκανε και πάσα για το Μίετσελ, ευκαιρία εδώ για τον ΠΑΟΚ. Βγαίνει ο Σιφάκης και παραχωρεί κόρνερ. Χαραλαμπίδης. Στο αριστερό έφερε την μπάλα. Εδώ ευκαιρία γίνεται. Out από την κεφαλιά του Γκονζάλες που βρήκε θείο δώρο την μπάλα μπροστά του, αλλά δεν εκμεταλλεύτηκε με τον καλύτερο τρόπο. Ο Wellington. Τυφλή μπαλιά για τον Αφορίκουε. Εδώ έγινε λάθος από το Μελίσι. Τρέχει όμως να το καλύψει για να το διορθώσει ο ίδιος. Ο Ντρούλιτς δοκιμάζει από μακρινή απόσταση. Ψηλά πάνω από την εστία του Φερνάντες. Λάθος του Wellington. Πήρε ο Γκονζάλες. Ανοίγει στο Μίετσελ. Εδώ υπάρχουν προϋποθέσεις για τον ΠΑΟΚ να απειλήσει. Ο Πολωνός γυρίζει. Ευκαιρία μεγάλη που χάνεται καθώς ο Σιφάκης διώχνει την τελευταία στιγμή το σουτ του Χαραλάμπους. Και το κόρνερ του Όφη έγινε πλάγιο τώρα. Με τον Wellington που έχει πρόθεση να τη φέρει την μπάλα μέσα στην περιοχή. Από το πλάγιο. Κεφαλιά του Κωνσταντινίδη προς τα πίσω. Ο Ισά γυρίζει. Ο Ντρούλιτς βγάζει έξω. Το σουτ, πολύ ωραίο γκολ από τον Ντεγιάνοφ. Ο Μετώδη Ντεγιάνοφ, ο Βούλγαρος, πετυχαίνει γκολ και το πανηγυρίζει μαζί με τον κόσμο, γιατί είναι γνωστό ότι δεν πολύ παίζει φέτος στον Όφη και είναι υπαθμόν. Στο 54 Όφη ανοίγει το σκορ στην πρώτη του ευκαιρία στο παιχνίδι. Ξανά εδώ έμεινε πολύ ώρα η μπάλα έξω από την περιοχή του ΠΑΟΚ. Ο Ντεγιάνοφ από πολύ μακρινή απόσταση νίκησε τον Φερνάντες με αυτό εδώ το δυνατό σουτ. Ο ασφαλώς έχει την ευθύνη του εδώ. Σε απόσταση μεγάλη, όσο και δυνατόν να είναι το σουτ, έβαλε ο Χασκέτης στο κεφάλι, δεν μπόρεσε να διώξει. Εδώ ο Φορίκο και Ντρούλιτς ανοίγουν την άμυνα του ΠΑΟΚ. Ο Ντρούλιτς είναι κοντά στο 2-0. Ο Φερνάντες εδώ γλιτώνει τον ΠΑΟΚ. Ντεγιάνοφ. Καλό γέμισμα έκανε. Το σουτ στην κίνηση από τον Ντρούλιτς. Πάμε για το 75. Ένα φάουλ από τον Μπίτσο. Η μπάλα βρήκε στο τείχος. Μένουν 10 λεπτά για το τέλος. Χωρίς τις καθυστερήσεις στο Ηράκλειο Όφη προηγείται πάντα 1-0 του ΠΑΟΚ. Τέλειος το μάτς στην Κέρκυρα. Ντεγιάνοφ. Καλή ατομική ενέργεια. Ένα σουτ πάντως που δεν απείλησε τον Φερνάντες. Ξανά ο Μελίσης που αποφασίζει να γεμίσει. Ο Τσίγκας με κεφαλιά. Μπάλα βγαίνει στον Κωνσταντινίδη. Γυρίζει στο δεξί. Αυτός ψάχνει ένα στήριγμα. Έρχεται προς τα έξω. Την μπάλα βγάζει. Είναι out. Και ήταν πολύ σημαντικό.